Με λένε Παναγιώτη, γράφω μουσική Σαλάριγγας εδώ και κάποια χρόνια. Αυτό λέγεται Studio Science. Με τα samples κάνω, αυτή είναι η φάση μου. Δηλαδή είναι από εκεί προσπαθώ και εκεί ξεκίνησε η τυράννια μου, η πραγματική. Και στην πορεία θα μιλήσω για τον τρόπο που δούλευα ως τώρα και το τέλος θα είναι το transition για το πώς, αφού τα γράψω, πώς τα παίζω live. Λοιπόν, καταρχάς, έχω μάθει να γράφω με ένα 57 μόνο και τίποτα άλλο, γιατί δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να αγοράσω άλλα μικρόφωνα. Γιατί είμαι παιδί και όλα είναι ακόμα πιο δύσκολο αυτή τη στιγμή. Και το έχω πάρα πολλά χρόνια. Αλλά κάνουν πολλοί κόσμος πάρα πολλά πράγματα με αυτό το 57. Και ένας πολύ στάνταρ τρόπος για να γράφεις drums είναι που σου λένε βάλ το εκεί να κοιτάει κάπου στο snare, λίγο στην πότα, λίγο στο hi-hat και γίνεται φάση. Γενικά, είτε δούλευα με τα samples, είτε όπως δουλεύω με αυτό το setup τώρα υποτίθεται, επειδή δεν ξέρω να παίζω κάτι πραγματικά καλά, καλύπτω αυτή την αδυναμία μου γράφοντας από πάνω, μικρά κι άλλα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, αφού έχω γράψει αυτό το beat εδώ, που ακούγεται πάρα πολύ καημένο, και κάθε φορά που ξεκινάω να γράψω κάτι ακούγεται πάντα καημένο, αλλά μετά από προσπάθεια, βάζοντας, φτάνει ένα σημείο που ακούγεται καλύτερα. Και έχω χρησιμοποιήσει κάποια gates εδώ για να κόψω το reverb του χώρου, δηλαδή στην ουσία είναι ένα multi-band compression. Λοιπόν, με τη σειρά. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ το Ableton, δεν χρησιμοποιώ κάτι άλλο. Δεν έχω κανένα plugin εξωτερικό, οπότε στην προκειμένη περίπτωση ναι, είναι λίγο overdrive στα drums, όπως γράφτηκαν. Ας πούμε η μπότα, σε καμία περίπτωση δεν είναι και ότι καλύτερο, δηλαδή είναι σίγουρα της ταλαιπωρίας η κατάσταση, αλλά άμα χρειαστεί να γράψω μια ακόμα μπότα, θα γράψω μια μπότα από το OP1 ή μπορεί να χρησιμοποιήσω αυτό το drum machine ή μπορεί να γράψω μια μπότα σκέτη, να πάρω το 57, να το βάλω πιο μέσα και να γράψω από εκεί πάνω και να κάνω ό,τι χρειαστεί. Το πιο βολικό πράγμα στο Ableton είναι ότι μπορεί να κάνεις quantize το audio σε ένα δευτερόλεπτο. Δουλεύω πάντα στο Ableton, το Session View και το Arrangement View. Έχω μάθει να δουλεύω πάντα στο Session View. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ και ασχολούμαι απευθείας με bars που έχουν διαφορετικό μήκος. Δηλαδή ξεκινάει και μπορεί ας πούμε τα drums μου εδώ να είναι 12, δηλαδή στην ουσία είναι 3 bars και μπορεί να γράψω από πάνω μια κιθάρα ή κάτι το οποίο να είναι 16 ή 20. Και μετά αυτά, επειδή είναι άμετρα μεταξύ τους, επαναλαμβάνονται με έναν τρόπο το οποίο κάνει συνέχεια παραλλαγές. Το ταλαιπωρώ, το περνάω από τα πετάλια. Έχω παρατηρήσει ότι όταν προσπαθώ να γράψω ένα chord sequence για να ξεκινήσω να βγάζω τη μελωδία μετά, γιατί με αυτόν τον τρόπο νιώθω ότι θα μπορέσω να έχω πιο πολλές επιλογές στην πορεία. Μετά σκεφτόμουν ότι αυτό εδώ είναι κύριος ρυθμός, αυτό εδώ πέρα είναι περισσότερο σε percussion, είναι πολύ συγκεκριμένο μες στο μυαλό μου αυτό ότι είναι δύο διαφορετικές οντότητες. Και σκέφτομαι ότι είναι τόσο συγκεκριμένο στο μυαλό μου και τόσο με παραδοσιακό τρόπο που μου κάνει και κακό εν τέλει. Και ξεκινούσα και έλεγα, σήμερα και για τους επόμενους 2 μήνες θα ξεκινήσω πάντα με ένα main και το διάλεγα να μου αρέσει και έλεγα θα θέσω αυτά τα συγκεκριμένα constraints. Θα ασχοληθώ μόνο με ό,τι sample έχω το οποίο είναι ακριβώς αυτά τα BPM. Και μετά με ανεξάντλητα exhaustive τρόπο κοιτούσα ποιο θα κρατήσω και μπορούσα να κρατούσα 150. Θα τα βάλω όλα. Δεν θα αφήσω κανένα απ' έξω. Και άμα δεν έβρισκα χώρο ήταν σαν να έκανα ένα σουντόκου γιγαντιαίο, ας πούμε, που το έστεινα μπροστά μου και έλεγα θα βρω χώρο για την κάθε μία κλανιά. Θα πρέπει να μπει μέσα και να είναι και αυτό μες στο τραγούδι, και αυτό μες στο τραγούδι, και αυτό μες στο τραγούδι. Αλλά μου έκανε καλό. Μου έκανε καλό γιατί με έβαζε σε μια διαδικασία και μπορούσα και το έστεινα έτσι και ήταν πραγματικά χαρούμενο. Είναι ο πιο λάθος τρόπος για να δουλέψεις. Είναι ο πιο λάθος από πάρα πολλές απόψεις. Αλλά ήταν ακριβώς αυτό το οποίο έκανα. Και ακόμα και τώρα υπάρχουν φορές που κρατιέμαι να μην συνεχίσω να το κάνω. Γιατί έχει μάθει ο οργανισμός μου να το κάνει και είναι αυτό με το οποίο νιώθω πιο safe. Υπάρχει ένα chain εδώ, το οποίο είναι αρκετά απλό και θα το εξηγήσω. Είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα Robbler του τέλη των 90s, είναι Roland. Είναι σαν τα αρμόνια που παίζαμε με παιδιά που έχει 250 ήχους, είναι το ίδιο πράγμα. Τα εντελώς 80s, φάση DX7 πιανάκι, έρχεται σε αυτό το μίκτη και αυτός ο μίκτης το μόνο που κάνει
μπαίνει σε αυτόν εδώ πέρα τον κομπρέσορ. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα κομπρεσοράκι μικρό RNC. Μετά από το μίκτη έχω το 404, το οποίο πια το χρησιμοποιώ μόνο για τα εφέ. Έχω αυτό το Behringer, το οποίο είναι το DI, το οποίο είναι αντιγραφή από το Sunshine, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό και αυτό είναι δύο delay της Digitech, τα Digi-Delay. Είναι τα καλύτερα μάλλον για τα λεφτά τους. Έχω εδώ ένα παλιό DOD, είναι το πρώτο πετάλι που έχω αγοράσει στη ζωή μου. Έχω ένα pitch shifter εδώ, το Boss. Θέλω να έχω ένα delay πάντα στο τέλος, γιατί αυτό είναι στέρεο. Όπως όλα τα delay, δεν συνεχίζει να κάνει feedback. Υπάρχει ένα πράγμα, το οποίο λέγεται Key Finder, το οποίο ό,τι αρχείο του δίνει, σου λέει ποιο κλειδί είναι, ποιο είναι το key, αρμονικά. Και πάντα ξεκινούσα στην κύρια λούπα και έκανα αυτό. Και από εκεί και πέρα ξεκινούσα, και έχω εδώ πέρα μέσα στο library μου καμιά 8-15 samples, και ξεκινούσα και κοιτούσα ποια ταιριάζουνε και μπορούσα να άτρωγα 19 μέρες απλώς κοιτάζοντας ποια κάνουνε και να γινόταν ένα project, δηλαδή να άνοιγε και να άνοιγε. Επειδή έχω μάθει να δουλεύω σε αυτό στο session του Ableton, παίζω με τα κοψίματα, δηλαδή άμα κάτι δεν μου κάθεται όπως παίζω, πάω κατευθείαν στο clip και το βάζω να μην ακούγεται. Έχω μια βιβλιοθήκη που έχω τα πάντα μέσα, δηλαδή έχω από κιθάρες, δηλαδή είχα αυτό το setup και μπορώ να ηχογραφούσα 2 ώρες τον εαυτό μου να παίζει, randomly, έβαζα το ring modulator από το πράγμα, έκανα έρανα και μετά έκοβα, άνοιγα το Adobe Audition και έκοβα λούπες και τις έχω όλες εδώ πέρα μαζεμένες. Και ωραία, και έχει αυτό και παίζει τώρα. Μια χαρά. Και για να βγάλω φωνές, έχω παρατηρήσει ένα πράγμα, ότι όταν έχω το μικρόφωνο και τραγουδάω, θα καταλήξω να κάνω τις ίδιες μανιέρες που κάνω πάντα όταν τραγουδάω. Άμα την ίδια στιγμή τραγουδάω και παίζω στο πλήκτρο από πάνω και κάνω ένα unison στην ουσία τη φωνή μου με το πλήκτρο, πάντα γίνεται κάτι διαφορετικό. Επειδή είχα ξεκινήσει να δουλεύω έτσι με τα samples, έτσι και με τις μελωδίες που γράφω, έχω μάθει να δουλεύω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Γι' αυτό με βολεύει πολύ το session view στο Ableton. Γιατί όταν είσαι στο άλλο, δεν μπορείς να έχεις 17 διαφορετικές ιδέες με το ίδιο όργανο, με το ίδιο preset για το ίδιο πράγμα. Θα πρέπει να ανοίγεις τα κανάλια. Ενώ εδώ τα έχεις όλα σε μια σειρά και λες αυτά είναι μερικές βόκαλα ιδέας. Επίσης αυτό είναι πολύ χρήσιμο, το σκάσιμο πάντα. Είναι αυτό, ή θα το έχεις με crash, το σκάσιμο, ή θα έχεις κάτι να δίνει ένα βάρος στο πρώτο beat για να γίνεται. Και πολλές φορές εγώ προσπαθώ να το κάνω με ένα σαμπλάκι να σκάει στην αρχή, το οποίο δεν θα υπάρχει μετά. Συνεχίζουν εδώ. Αυτό το φλάουτο, ας πούμε, που έχω εδώ, ούτε καν ακούγεται. Καταρχάς είναι οι ίδιες νότες και όπως είναι μιξαρισμένο. Και αυτό που παίζει το φλάουτο. Και εκεί που το έχω στο panning, πέφτει πάνω σε άλλα συνέχεια. Είναι από το βαθύ, τα overtones από το βαθύ όπως βγαίνουν, σκάνε πάνω του. Ο θόρυβος και η χρειά του είναι πάνω σε ένα άλλο πλήκτρο το οποίο παίζει, οπότε είναι εκεί και στην ουσία εξαφανίστηκε. Τρισδιάστατη εικόνα μέσα στη φωτογραφία, εξαφανίστηκε. Και μετά ήρθε η στιγμή που έπρεπε να σκεφτώ πώς αυτό το πράγμα θα μεταφραστεί σε πώς θα πάω να παίξω live. Άρχισα να χρησιμοποιώ και το Chaospad. Και είχα το 404 και έπαιζα όλα τα samples από το 404 και σάμπλαρα, επειδή το Chaospad έχει ακριβώς να σαμπλάρει στα BPM, για να αδειάσω την πολυφωνία από το 304 και να συνεχίζω εκεί, ώστε να τα έχω και τα δυο τους εκεί να παίζουν. Με το MPC τα πράγματα γίνανε ακόμα πιο εύκολα. Το βολικό με το MPC είναι ότι, όπως είναι τα stems μου αυτά εδώ, συνήθως δεν θέλω να τα έχω συγχρονισμένα. Και αυτό είναι που το κάνει ενδιαφέρον. Άμα θέλω να δώσω, θα πατήσω τσακ και θα παίξει. Αλλά συνήθως είναι handheld. Ξεκινάω και είναι εδώ, ας πούμε. Μετά θα βάλω. Μετά έβαλα δύο άλλα. Θα τα βγάλω με το χέρι. Και πολλές φορές αυτά τα samples τα έχω κάνει export έτσι ώστε να μην πέφτουν ακριβώς πάνω στο beat. Οπότε να παίζουν κουκουρούκου, να παίζουν πιο εκτός του μέτρου. Και ξεκινάς και τραγουδάς. Έτσι όπως τα παίζω, έχω μπει στη διαδικασία και το αλλάζω τα sequences. Δηλαδή το αλλάζω, είναι σαν να τα παίζω έτοιμα. Όπως είναι στημένο το πράγμα μου, τις περισσότερες φορές δεν ξέρω ακριβώς θα τελειώσει το τραγούδι.
και το κάνει κάθε φορά ενδιαφέρον. Επίσης δεν κάνω ποτέ πρόβες. Γιατί είναι το συναίσθημα ότι όλα είναι σαν την πρώτη στιγμή, είναι όλα τέλεια, όλα καινούρια. Και αυτό που σηκώνει πάντα είναι ότι μπορώ πραγματικά να τραβάω τα κομμάτια στα όρια όσο μου χρειάζονται και όσο μου αρέσει. Τις φορές που κάποιος από το κοινό νιώθω ότι είναι αμήχανος με αυτό που βλέπει, είναι το καλύτερό μου. Δεν θα έπρεπε επειδή με κάνει χαρούμενο να συνεχίσω να το κάνω. Δεν θα έπρεπε να μας νοιάζει μόνο ότι είναι χαρούμενο. Και ποιος ορίζει. Αυτό είναι το. Είναι πραγματικά δύσκολο αυτό. Μου είναι πολύ βάρβαρο το πώς. Ποια είναι η στιγμή που το κάνεις επειδή το χαίρεσαι ή το κάνεις επειδή σκέφτεσαι το context. Και σκέφτεσαι ότι κάνεις ένα projection. Κοιτάς τον εαυτό σου απ' έξω, ρε. Κοιτάς τον εαυτό σου απ' έξω. Οπότε κάνεις κάτι creative, την ίδια στιγμή δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι εξωπραγματικά creative. Συναυλία. Η φάση είναι συναυλία. Ευχαριστώ πολύ.